Που βρεθήκατε εδώ, προσπαθούμε η διοίκηση και εγώ προσωπικά να αναδείξουμε τον ερασιτεχνικό αθλητισμό, γιατί πιστεύουμε ότι ο αθλητισμός αυτός είναι που αρμόζει περισσότερο στα παιδιά μας και που θα δώσει ένα καλύτερο μέλλον σε αυτόν τον τόπο. Ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου όλους τους επισήμους που προανέφερε ο κύριος Νίκος και θα σας ζητήσω λίγο την υπομονή σας για να κάνουμε κάποιες βραβεύσεις, ώστε να αποδείξουμε πραγματικά ότι τιμούμε τον ερασιτεχνισμό και ότι μέσα από τις σωστές υποδομές και μέσα από τα τμήματά μας προκύπτουν και βγαίνουν αθλητές, ταλέντα και πρωταθλητές. Ευχαριστώ πολύ, καλά να περάσετε. Ευχαριστούμε και εμείς τον κύριο Πρόεδρο, ευχαριστούμε όλους εσάς. Καλή όρεξη, καλή διασκέδαση με μουσική. Επίσης, επειδή έχω μια ευαισθησία, καλωσορίζουμε και τα παιδιά του τμήματος της ΑΜΕΑ που είναι εδώ απόψε, ένα χειροκρότημα για τα παιδιά μας. Και όλους τους αθλητές και πρωταθλητές που σε λίγο θα βραβεύσουμε και θα ακούσετε με τη σειρά. Καλή διασκέδαση και καλή όρεξη.